Λοιπόν, ήρθε η ώρα να μην καθυστερούμε και να υποδεχτούμε τη Ζέτα Μακρυπούλια και τον Γιώργο Καπουτσίδη. Καλώς τους. Βρε καλώς, πόσο σας χρειαζόμαστε. Αυτές τις μέρες δεν ξέρεις πόσο θέλαμε να τα πούμε. Τι είναι αυτά. Είναι κάποια όπλα. Όπλα. Τα κρατώ εδώ. Όπλα Και αν ομορφιάς. είστε καλοί μαζί μας, Ναι. θα σας τα δώσουμε. Τα χρειαζόμαστε. Ναι, βέβαια. Α, ήρθα λοιπόν. Eurovision γράφει αυτό επάνω. Είναι στέψη. Μη Μέγαρα. Θα κλάψω στη στέψη. Επιβάλλεται. Πρέπει. Παιδιά, να σας πω κάτι που είχατε την εμπειρία από πέρσι από τη Eurovision. Έτσι, μια ερώτηση να σας κάνω γιατί μου έχει κάνει πολύ Καταρχάς, εντύπωση. εσάς πότε σας- Μισό λεπτάκι να την πω την Γιατί ερώτηση. είμαστε παλέμαχοι. Ναι, γίνεται ράλι. Σας ρωτάγανε συνέχεια πόσα λεφτά πήρατε για αυτή τη διοργάνωση. Όχι. Εμάς έχουν λυσάξει. Ναι. Τέλεια Παιδιά. συνέντευξη. Πάμε πολύ καλά. Σας είχα, εδώ έχουν λυσάξει και αυτά και πόσα πήρατε και αν πήραμε πολλά και πήραμε λίγα και μου φαίνεται πολύ Πόσα πήρατε, θα σου πω. αγενές. Όχι, δεν είναι το θέμα αυτό. Χιλιάδες. Όχι ευρώ. Νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά πέρυσι ξεκίνησε να ασχολούνται με το με τα χρήματα. κοστίζει η Eurovision. Ναι. Όχι, νομίζω από πρόπερση έχει ξεκινήσει. Εσάς, πότε σας ειδοποίησαν, βρε παιδιά, να σας πούνε θέλετε να αναλάβετε την Eurovision? Πριν πόσο καιρό από Ιανουάριος τη ήτανε. βραδιά? Ήτανε καιρός πριν. ήτανε σε καιρός, εσάς. ναι. Είχαμε Εσείς γιατί περισσότερο. ήταν η διοργάνωση που θα γινόταν εδώ πέρα και είχαν και τα πάρτι και τα... Ναι. Πότε θα βάλω την κορδέλα Ελάτε να να τη νιώσω βάλω μια την κορδέλα. σαρή? Όχι, Άντε, δοκιμάστε με. Θέλετε τώρα. Θέλω μια κορδέλα να τη Είναι σε βάλω. ετοιμότητα. Θέλεις να πάρεις συνέντευξη με την κορδέλα? Βέβαια. Ναι. Κοίταξε, θα κάνουμε το εξής. Θα σας βάλουμε την κορδέλα τώρα για να μην γκρινιάζετε. Ναι. Αλλά τη σκητάλη θα την πάρετε στο τέλος. Εντάξει, την εντάξει, κορδέλα θέλω εγώ για να λοιπόν. κλάψω. Λουλούδια έχω. Ζέτα, εμένα θα στέψεις. Εγώ θα κάνω τη στέψη σε σένα. Πώς Γιατί παίρνει, θέλω και Μαρία? ανάλογη μουσική. Θα τη βάλουν στο μοντάζ γιατί... Καταρχήν συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Είσαι καλά. Πώς φαίνεται ότι έχει κάνει καλυστία θέση. Εγώ δεν ξέρω τώρα. Ναι. Λοιπόν, αχ, ευχαριστώ. Μπράβο. Λέω τώρα. Μπράβο. Κανονικά πρέπει να κάνεις και μια πασαρέλα από ό,τι έχω δει. Περίμενε. Θα κάνεις μαζί με τη Μαρία. Λοιπόν, Μαζί εδώ να την κάνω. περνάμε έτσι. Α, δεν ξέρεις το Πρέπει πρώτα τη βάζεις, μετά φυλάς. Α, ναι. Εγώ δεν μπορώ ούτε να μιλήσω από τη συγκίνηση. Δεν πειράζει Γιώργο μου. ξανά. Σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Έλα Μαρία. Θα κάνουμε Εδώ. και... Α, είμαι πολύ συγκίνηση. Να κάτσετε και σε ένα χρόνο έπρεπε. Μπράβο σας. Ευχαριστούμε. Μπράβο. Λοιπόν, Έχετε και ένα διακριτικό δαχτυλίδι, βλέπω. Τέλειο. για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε θα πάμε πρώτα σε διαφημίσεις και αμέσως μετά εδώ ακόμα περισσότερα. Επιστρέψαμε λοιπόν κυρίες και κύριοι εδώ την Βιτιγκλόν. Λοιπόν, Ζέτα, θέλω να μου Γιώργο. πείτε τα πάντα. Τα πάντα. Καταρχάς, εσείς κάνατε πρόβα γενική λίγο πριν τη βραδιά? Γιατί Γελάτε, κάνατε ή δεν κάνατε? Όχι. Δεν κάναμε, γι' αυτό μας πήγε γούρι. Μην κάνετε ούτε εσείς. Προμάζω να μην κάνω. Νομίζω Και ότι τις είσαι αλλαγές βαλτή. σας δεν τις είχατε δοκιμάσει, τις αλλαγές στα ρούχα, τις μεταμφιές? Όχι. Δεν ξέραμε αν προλαβαίνουμε ή όχι. Είχαμε γύρω στα 2 λεπτά κάθε φορά για να αλλάξουμε ή 2,5. Σε Και είχε κάποια και ήταν διαδρομή, 2,5 και τρέχαμε. Θέλαμε Σε το ποιο 1 σημείο λεπτό για ήταν να το- πάμε στο καμαρίνι. Το πιο επικίνδυνο. Πόσο σε ποιο? θέλατε? Θέλαμε μισό λεπτό για να πάμε στο. Μπορεί και παραπάνω για να πάμε στο καμαρίνι, γιατί ήταν πίσω από τη σκηνή. Κατεβαίναμε κάτι σκαλιά, ανεβαίναμε και Εγώ πηγαίναμε. έπεσα. Έφερα μία τούμπα με τη σγαρμπή γιατί αυτό ήταν ματιάζανε. παντελώνα και άνοιγε από παντού. Έτρεχες και δεν ήξερες Ναι, τι θα ναι. πρωτοπατήσεις. Και ήταν αυτή μιλούσε για το 1993 και ακούγεται ένα ντουπ. Και ήμουν εγώ που έπεσα. Εγώ Και δεν το άκουσα το σηκώνομαι. ντουπ. Και βλέπω τα γόνατά μου μήπως με έχουν ματώσει. Όχι, και μετά βγήκα. Ένα αυτό. Το πιο δύσκολο Εγώ δεν το ποιο έχω ήταν? δει μέχρι σήμερα αυτό που κάναμε. Μου έχουν πει, και δεν ξέρω αν αλήθεια, θα μου πεις εσύ που το έχεις δει, ότι κάποιες φορές ακουγόντουσαν από μέσα το «Φέρε την περούκα, φέρε το γυαλό». Α, δεν το έχετε Δεν είναι ανοιχτά τα κάνει. μικρόφωνα. Δεν το έχεις δει ποτέ. Δεν το έχω δει, Από όχι. περιέργεια κάτι να στο έχουν γράψει να το δεις. Όχι. Το έχω γράψει, δεν το έχω δει. Άντε ρε εσύ. Δεν ξέρω γιατί, θα το δω κάποια στιγμή, εντάξει. Μην αλλά γεράσουμε δεν- κιόλας. Καλά, γιατί? Δεν ήθελα. Ήταν τόσο έντονο εκείνη τη στιγμή αυτό που ζήσαμε εκεί, που δεν ξέρω γιατί δεν είχα μετά την περιέργεια να το δω. Η ατμόσφαιρα στην αίθουσα έχει ενέργεια, έχει όλους αυτούς τους πιτσιρικάδες κυρίως που γουστάρουν Ήταν την πολύ Eurovision. ωραία στην αίθουσα. Έχει δύο διαφορετικά είδη Κλίματα. ανθρώπων. Ναι, από τη μια είναι κάποιοι που είναι φοβερά ενθουσιασμένοι. Φοβερά ενθουσιασμένοι. Και από την άλλη υπάρχει νομίζω και ένας κόσμος ο οποίος είναι
Ήρθε επειδή με καλέσαν. Θέλω να είμαι εκεί. Θέλω να είμαι εκεί. Θέλω να κριτικάρω. Θα δω, θα βαρεθώ πάλι και θα κρατήσει άπειρες ώρες και αυτό. Υπήρχε λίγο και αυτό. Πόσο κράτησε? Τα παιδιά δηλαδή του fan club του ΟΓΚΑΕ θα είναι πάρα πολύ ζεστά και θα χειροκροτούν συνέχεια. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να έχεις από κάτω ανθρώπους που σου στέλνουν αυτή την ενέργεια, γιατί έχεις να το απευθύνεις. Δεν έχεις μια ψυχρή πλατεία. Κοίταξε, όχι, τελικά νομίζω ότι είχαμε όλο τον κόσμο που μας έδινε θάρρος. Δηλαδή, δεν θέλω να είμαι άδικη. Η αλήθεια είναι ότι μπορεί στην αρχή κάποιοι να ήταν λίγο σφιγμένοι κτλ. Γιατί είναι και λογικό, δεν ήξεραν τι θα δουν. Αλλά μετά τους πήραμε όλους. Εμάς νομίζω ότι μας έδωσε πάρα πολύ άνεση όταν κάναμε το μάθημα σολφές και είδαμε από κάτω τη Μαριάννα Τόλη, την Πέση Αργυράκη, τον Ρόμπερτ Βίλιαμς και τον Πασχάλη, οι οποίοι ήταν χαμογελαστοί, χειροκροτούσαν. Αυτό κάπου σαν να είπαμε, εντάξει, σε σωστό δρόμο είμαστε, καλά κάναμε και το κάναμε αυτό το πράγμα. Σας έτυχε κάτι στις αλλαγές που μου είπατε ότι δεν κάνατε πρόβα, που να σας έχει πετάξει έξω από το χρόνο? Τα προλάβατε όλα ή ήταν κάτι που εμείς δεν καταλάβαμε στην τηλεόραση? Ήταν και κάποιες αλλαγές που έγιναν στο τσακ. Είχαμε βέβαια πάρα πολύ καλούς συνεργάτες και ο ένας μας κρατούσε τα μικρόφωνα, ο άλλος έβγαζε περούκα, ο άλλος έβαζε περούκα. Είχαμε δηλαδή κόσμο πίσω στα καμαρίνια που μας βοηθούσαν πάρα πολύ, αλλά σου λέει ήταν η απόσταση μεγάλη. Τώρα ακριβώς εγώ δεν θυμάμαι. Θυμάμαι ένα περιστατικό που πρέπει να έγινε ένα κενό. Έγινε ένα κενό. Επίσης, μία φορά από την βιασύνη μας να βγούμε, βγήκαμε χωρίς να είμαστε στον αέρα. Από το τρέξ, αυτό το θυμάσαι? Ναι. Και είναι δύο που τρέχουνε. Και δεν έχετε βγει. Όχι, δεν υπάρχει καμία. Δεν θυμίσεις δείχνει. Σαν αντό πρέπει να ήμουν και σειρά και τζι. Δεν θυμάμαι Νομίζω πώς. αυτό ήταν. Ξαναγυρίσατε πίσω και λέγαμε άλλη πίσω εδώ. Και το φοβερό ήταν μετά από το τραγούδι της Τουρκάλας, το Superstar, όπου εκεί καταλαβαίνουμε ότι δεν προλαβαίνουμε, δεν θυμάμαι τι είχαμε να ντυθούμε, όπου καταλαβαίνουμε ότι δεν προλαβαίνουμε να βγούμε κανονικά. Και λέω, θα βγω εγώ τότε με ό,τι ρούχα βρω με κοστούμι κανονικό και εσύ συνέχισε να ντύνεσαι την επόμενη μεταμφίεση. Συνεννοιώσασταν αυτά στα 2,5 Εκείνη την ώρα, ναι, εκείνη την ώρα βλέπαμε τι προλαβαίνεις να φορέσεις. Ωραίο θρίλερ. Και τελειώνει το τραγούδι της αυτή και είμαι εγώ με το βρακί, να το πούμε έτσι, με το σλιπάκι. Και κάτι παπούτσια ίσως να είχα φορέσει. Και λέω πάει, τι κάνουμε τώρα, πότε να τρέξω, πότε να πάω. Και αρχίζει η Σιμπέλ του Ζουν ένα ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ, thank you Ελλάδα. Και κάνει ένα μονόλογο τέλειο. Λάτρεψε στην Τουρκάλα. Μας έσωσε, ναι.